Κυρίες μου, καλησπέρα. Είναι 3η 16 Ιανουαρίου. Είμαι στην αποθήκη του Dress Point, ένας χώρος στον οποίο έχουμε μαζεμένα πολλά ρούχα από διαφορετικές παλαιότερες σεζόν. Και αυτά τα ρούχα θα σας τα δείξουμε όλη την περίοδο των εκτόσεων, σε προσφορές, σε εκπληκτικές εκτόσεις, σε τρελές μαγικές εκτόσεις, η Μαρία και εγώ, έτσι ώστε να μπορείτε να διαλέξετε, να μας πάρετε τηλέφωνο στο 212 10 68 873 ή να μας στείλετε μήνυμα στις πλατφόρμες που μας ακολουθείτε. Πολλές προσφορές, πολλά ρούχα, εκπληκτικές τιμές. Θα ξεκινήσω σήμερα 16 Ιανουαρίου να σας δείξω μπλούζες οι οποίες είναι από έναν προμηθευτή, διαφορετικά χρωμοσχέδια, το πατρόν είναι ίδιο. Τις έχω χωρίσει αυτές τις μπλούζες σε δύο μεγέθη, στο μικρό και στο μεγάλο. Το μικρό είναι μπλούζες οι οποίες η διάσταση του στήθους μπορούν να καλύψουν μέχρι και 110 εκατοστά. Ενώ το μεγάλο είναι μπλούζες που μπορούν να καλύψουν στήθος έως και 120, ίσως και 125 εκατοστά. Το 120 είναι το σίγουρο. Πρώτο σχέδιο είναι η μπλούζα με κωδικό 16 πρώτου, προσφορά νούμερο 1, την οποία την έχω και σε μικρό και σε μεγάλο σχέδιο. Οι μπλούζες αυτές που θα σας δείξω είναι από βισκόζ, είναι 95% βισκόζ και 5% ελαστίνη, είναι ελαστικές, έχουν μεγάλη ελαστικότητα και είναι ελαφριές μπλούζες, δεν είναι πολύ βαριές, δεν είναι ζεστές μπλούζες, τις οποίες μπορεί να τις φορέσετε από τώρα μέχρι και αρχές του καλοκαιριού. Λοιπόν, το πρώτο σχέδιο είναι με τον κωδικό 1, 16 πρώτου, κωδικός 1. Δεύτερο. Ασπρόμαυρο και αυτό. Ωραία, αφηρημένα σχέδια μέσα. Κωδικός 2, 16 πρώτου, κωδικός 2. Αυτό υπάρχει και σε μικρό και σε μεγάλο. Και σε μικρό και σε μεγάλο νούμερο. Κωδικός 2. Κωδικός 3. Σε μόκα. Φυστική χρώμα μέσα, μπες, φυστική. Πολύ ωραίο. Όλες οι μπλούζες έχουν εδώ στο στήθος δύο κορδονάκια. Κάνουν ένα πολύ μικρό V. Εδώ πέρα. Άνετες ωραίες ελαστικές βισκόζ, καθαρή βισκόζ 75%. Μακριές μπλούζες. Κωδικός νούμερο 3. Κωδικός νούμερο 4. Κωδικός νούμερο 5. Το πίσω μέρος, το μπροστά. Λοιπόν, οι μπλούζες αυτές, ξέχασα να σας πω, αυτές τις μπλούζες τις δίναμε 18 ευρώ υπέρ προσφορά για τις εκτόσεις, για να ξεστοκάρουμε, τις δίνουμε μόνο 8 ευρώ. 8 ευρώ, σχεδόν όσο κάνουμε και τα οδηπορικά. Τα οδηπορικά μας είναι 5 ευρώ, αυτό είναι πάντα, σε όλες τις περιπτώσεις το λέμε, είναι 5 ευρώ τα οδηπορικά με αντικαταβολή. Οπότε, εγώ θα σας έλεγα να διαλέξετε δύο μπλούζες, 8 και 8, 16 και 5, 21, δύο μπλούζες στην τιμή των 20 ευρώ. 20 ευρώ δύο μπλούζες. Κωδικός νούμερο 5. 16 πρώτου, κωδικός νούμερο 5. Κωδικός νούμερο 6. Πολύ όμορφη μπλούζα, λαχούρια μέσα, εκπληκτικά χρώματα. Κωδικός νούμερο 6. Κωδικός νούμερο 7. Κωδικός νούμερο 7. 16 Ιανουαρίου, κωδικός νούμερο 7. 8 ευρώ η μπλούζα.
5 ευρώ τα οδηπορικά, 2 μπλούζες στα 20 ευρώ μαζί με τα οδηπορικά. Προλάβετε. Κωδικός νούμερο 9. Κωδικός νούμερο 10. Κωδικός νούμερο 11. Σας είπα ότι στα περισσότερα σχέδια έχω και μικρό και μεγάλο νούμερο. Βέβαια οι ποσότητες είναι μικρές, οπότε μπορεί να έχω σε αυτή μόνο ένα στο νούμερο στο μικρό και 2 στο μεγάλο. Δεν είναι πολλές οι ποσότητες, είναι stock ρούχα, γι' αυτό το λόγο και αυτή τη στιγμή ξεπουλάμε. 8 ευρώ η μπλούζα. Βισκόζ 95% και 5% ελαστίνη, γιατί είναι ελαστικές μπλούζες. Κωδικός 12. 16 Ιανουαρίου, κωδικός 12. Κωδικός 13. Σχέδιο φίδι, πολύ όμορφο. Κωδικός 14. Κωδικός 15. Και τελειώνω, έχω 3 μπλούζες, 3 μεγάλα μεγέθη που μου έχουν μείνει. Κωδικός 16 θα πούμε. Μακριά μπλούζα, μεγάλο μέγεθος. Θα πρέπει να έχετε στήθος από 120 και πάνω για να την παραγγείλετε. Με δαντέλα στα μανίκια, στο τελείωμα, και δαντέλα και στο κάτω μέρος. Φανταστείτε τώρα ότι η μπλούζα αυτή έρχεται κάτω από τους γοφούς. Μεγάλη. Σαν μπλουζοφόρεμα, αλλά είναι κλασικό στυλ μπλούζας. Και αυτή 8 ευρώ. Προλάβετε να παραγγείλετε στο 212 10 68 873. Το τηλέφωνο μας, ή στείλτε μας μήνυμα. Όσο γρηγορότερα, τόσο καλύτερα. Είναι λίγα τα κομμάτια. Αυτές ήταν οι προσφορές της μπλούζες σήμερα 16 Πρώτου. Θα συνεχίσουμε και με άλλα βίντεο. Προς το παρόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.